Τριακίκα. Και σήμερα παίζουμε ξανά online games με τον Μάικ. Μόνο που αυτή τη φορά θα είναι 2 βίντεο. Και μετά θα παίξουμε Crash Royale. Βοήθεια! Βοήθεια! Ένα bot. Και μετά Τα ζόμπι! Τα ζόμπι! Βοήθεια! περίμενε, έρχομαι. Εγώ είμαι creative. Βοήθεια! Πού είσαι? Βλέπεις κάτι ζόμπι. I died. I died. Μαζί κι εγώ. What? Oh. Sorry. Ωραία, Χριστό, θα κάνουμε ένα σπίτι κανονικό. Το λένε New World Creative Survival. Όχι survival, creative. Survival. Εγώ δεν θα. Πλάκα κάνω creative έκανα. Όμως cheats επιτρέπονται. Δηλαδή γίνεται να γίνεις no survival. Ναι, όπως είπαμε, αμέσως μετά εξακολουθεί το Minecraft Minecraft Clash Royale. Oh my god. Πάμε! Where are you? Τώρα μπαίνω. That. Μπάμπι. Survival κλέφτη. Έλα ρε, θα είμαστε ομάδα. Και μοντέρνα θα κάνω, δεν μπορώ αλλιώς. Επιτρέπονται όντως οι cheats. Αλλά πρέπει να έχεις το... Α, ναι, μπράβο. Gaming mode. Gaming mode. Δεν έχεις gaming. Gaming mode. Θα κάνω fly. Fly δεν γίνεται. Το fly. Γίνεται μόνο αυτά. Tel. Τι είναι το tel? Όχι tel. Εντάξει, είμαι creative. Τι θες να σου δώσω? Και εγώ creative έγινε. Όχι, δεν είμαι creative. Ρε! Έχεις θέμα! Εγώ βγήκα. Γιατί βγήκες? Βγήκα! Γιατί βγήκες? Έχω ένα ξύλο. Έχω πολλά ξύλο. Έχω άπειρα τέτοια όμως. Έλα, πού είσαι, θέλω να σου σκοτώσω. Εγώ έφυγα, πάω από το δικό μου κόσμο. Αν δεν κάνει join. Πάω στο τελευταίο κρεακίκα. 3 ναι. Θα με ακολουθήσεις? Θα κάνεις τι? Βρήκα τη village. Τι village? Περίμενε. Ποιο 3 κικά. Ναι. Μπορεί να μου το πει. Αυτό είναι. Ναι, έτσι μπαίνεις. Περίμενε. Θα κάνω join. Τώρα θα γίνουμε survival. Όχι, μη. Εγώ δεν. Πού είσαι? Θα κάνεις TP αναγκαία. Γίνεται να κάνω TP. Ναι. Όχι μόνο. Δεν έχεις μπαταρία. Έγινε survival. Μόνο εγώ έγινε. Μου κλείσει. Πήγε να το φωτίσεις. Οκ, Michael, Kika, bye. Αυτό τώρα θα συνεχίζουμε μόνοι μας. Creative όμως και θα γίνουμε. Πάλι. Να το φωτίσεις και κάνε πάλι join. Δεν πειράζει. Πάμε, βρήκαμε ένα... Ναι, creative. Πάμε να φτιάξουμε Όχι, τώρα... survival γίνεται, ξέρεις γιατί? Όχι, να φτιάξω πρώτα το σπίτι. Δώστε να σου πω κάτι. Κάπου κρύβουν τέτοιο, πώς το λένε. Γράμματα. Λες και δεν το ξέρω. Ωραία, όμως σε ποιο village είναι, σε ποιο σπίτι?
Θα ενώσω όλα τα σπίτια με τα δικό μου, γι' αυτό το κάνω. Τι λες μωρέ. Τι γίνεται. Το ξέρω τι γίνεται, αλλά πώς θα σκότωσεις τόσους. Ξέρεις. Villager. Θα κάνω το δικό μου κόλπο. Kill all villager. Χαχαχα, γελάσα. Μετά θα παίξω εγώ λίγο να δείτε τι γίνεται. Θα το κάνω έτσι. Άσε με, φύγε! Δεν φεύγω. Τέλος villager. Με ένιαξε. What's going on? Γεια. Ρωτάει, τι είναι αυτός. Είναι κακός. Είναι, γι' αυτό φεύγω. What are you doing? What the... Oh. You did it. Really? Και έχεις torch. Maybe. Maybe λέω, maybe. Για να βλέπεις. Επίσης έχει κάτι από κάτω. Α, δεν έχει. Golden. Το diamond είναι καλύτερο. Όχι. Μα είναι ωραίο ρε. Είναι ωραίο. Ενώνω δύο σπίτια. Ναι, μπράβο. Είχα καλή ιδέα. Να το σαλόνι μου. Μόνο με κάτι άλλο μπορείς να σπάσεις. Μόνο που το σαλόνι μου είναι. Πολύ απλά δεν μπορείς να... Κοίτα ρε. Τώρα θα μπαίνω. Πολύ απλά δεν πήγαινε λίγο πιο. Άσε με λίγο να φτιάξω κάτι. Και μετά εγώ. Να τώρα αυτό είναι το σπίτι μου. Πάω να ενώσω κι άλλα δωμάτια. Θα έχω όλα το τέτοιο. Όλη τη βίλα της δική μου. Μετά θα σου μπαίνουν όλοι οι villager. Θα έχω μία. Δεν θα έχω καμία πόρτα που έχω. Θα έχεις πόρταλ. Πόρταλ. Μέσα στο σπίτι πόρταλ. Δεν το ξέρω. Πόρταλ. Σε ποιο σπίτι είναι όλα τα πράγματα. Θα ενώσουμε κι άλλους. Σε ποιο σπίτι είναι όλα τα πράγματα. Όχι, αυτό δεν είναι. Λες το νέο σπίτι. Ενώστε το με αυτό. Είναι αυτό θα κάνω. Όχι, δεν θα μπορώ να περπατήσω πιο ψηλά. Μια χαρά θα μπορείς. Αν το κλείσεις αυτό, μια χαρά είσαι. Ακόμη και οι άχρηστοι του Minecraft το ξέρουν. Ένας από αυτούς εσύ, αλλά εντάξει. Σίγουρα. Βλέπεις βίντεο Minecraft. Όχι, όμως ξέρω να παίζω. Είναι από ποιους. Από τους φίλους. Επίσης έχεις κάνει μια βλακεία.
Καλά. Τι βλακία. Για μπες μέσα. Να βρω το σπίτι που είναι η κυρίως είσοδος. Δεν Να το. αυτή. Δεν να μην ξέρω πώς είναι το σπίτι. Ναι. Λιδωμένο είναι μια ζωή. Στο village στη στιγμή. Να, μια βλακιά που. Και τώρα διορθώθηκε. Διορθώθηκε. Ναι, τώρα θα τη διορθώθηκε. Ναι, αυτή. σίγουρα διορθώθηκε. Ναι. Εντάξει, διορθώθηκε. Κι άλλο σπίτι. Όχι. Ναι, τώρα. Τατάν. Αυτό είναι. Αγιά μας έχεις απέναντι ένα. Απλώς ξέρεις κάνει μια γεφυρούλα. Κλειστή γεφυρούλα. Ναι. Τι ωραία, ανοιχτή. Αυτό είναι το καλύτερο Minecraft που θα έχω κάνει. Μετά ακολουθεί Ρόπιο. Clash Royale. Θα το παίξω εγώ. Όχι. Ναι. Τατάν. Όχι, για μένα αυτό. Το κανονικό σπίτι. Δεν χρειάζεται να τα συνδέω όλα. Όλα και τα 4. Ναι. Είναι ένας κύκλος σπιτιού. Εκεί. Μπράβο. Το κατάλαβες. Ναι, τώρα αν καεί κάτι, όλα τα πράγματα. Δεν καίγεται. Σίγουρος. Αστοιχημά. Καλά. Σπάς την πόρτα. Πας σε αυτή. What? Αυτό είναι άλλο. Όχι, το ίδιο είναι. Ένας κύκλος σπιτιού, Και τώρα που θα είναι η κεντρική είσοδο. Δεν υπάρχει κεντρική είσοδος. Κανονικά η κεντρική είσοδος. Έχει απέναντι ένα ωραίο κτήμα. Κτήμα. Δεν γίνεται με σπαθί. Άνοιξε αυτό το κτήμα. Καλό είναι. Θα το φτιάξω με ειδικό τρόπο. Και τώρα θα τα ενώσω. Και μετά θα ενώσεις αυτά τα δύο. Ναι. Να φτιάξω. Με χώμα βρήκες να το κάνεις. Ναι, δεν πειράζει. Το Golden Sword είναι χάλια. Γράψτε στα comments αν είναι πιο καλό ή κακό. Αναγκαία. Ναι. Bed. Χώμα. Και πάμε. Επιτέλους ένωσες. Νομίζω ότι αυτή θα είναι η κεντρική είσοδο.
Λοιπόν, τώρα φίλοι μου, μου τρέχει και σας λέω γεια.